Βίντεο από ό,τι βλέπετε, η μου είναι έτσι προς τα κάτω, ίσα ίσα που βλέπω, και πατήστε του εγγραφή του Θανάση. Εγγραφή! Πολλά βίντεο βλέπετε. Και παιδιά, αυτό το όνομά του το βλέπετε που λέει Θανάσης. Θανάση, άκουσα τη σχόλια μου, παιδιά. Πατήστε το εγγραφή, παύση για να πάμε στον Γιάννη. Γεια σας παιδιά, επανήλθαμε στο κανάλι Γιάννης, Free Fire βασικά, αλλά είναι ο Γιάννης και παιδιά, μη φανταστείτε ότι είναι μόνο αυτά τα βίντεο του. Get up. You're only wounded, not dead. Use that pain and anger to stand up again. Your battle's not over. If you want to stop me, you're gonna have to fucking kill me! Παιδιά, άμα ξέρετε, έχει βγει ταινία τη μια άλλα κουβαλάς 2. Θα τη δω και παιδιά, άμα δείτε μοιάζω λίγο με το άγχος, σωστά. Μόνο που δεν έχω εδώ πέρα κάτι που σηκώνει τα μαλλιά μου. Στο επόμενο βίντεο μου θα είμαι σαν το άγχος. Και παιδιά, θα κάνω ένα ακόμη βίντεο μετά. Άμα δείτε, παύση για να πάμε. Ήρθαμε παιδιά στο δικό μου κανάλι. Πάστε και στα 3 βίντεο εγγραφή και στα 3 κανάλια εννοούσα. Sorry, αυτό δεν πρέπει να το δείτε. Και παιδιά, και εκεί πέρα πατήστε εγγραφή στο Vina Games. Ανέβασε νέο βίντεο Roblox. Δείτε το τώρα. Και παιδιά, αυτό το βίντεο στείλτε το και στο Θανάση και στο Γιάννη να το δούνε και εκείνοι το βίντεο μου. Και παιδιά, το πιο αστείο μου βίντεο, να σας το δείξω. Παιδιά, είμαι στο δωμάτιο μου. Μετά από αυτό το βίντεο, δείτε ότι θα δείξω το δωμάτιο μου σε όλους που με κοιτάνε. Στο καλό είναι εκεί πέρα. Και παιδιά, αυτό είναι το πιο νέο μου βίντεο που θα κάνω τώρα. Να το νέο βίντεο της Ευελίνας, να το. What? Πότε πρόλαβε και πήρε τόσα likes? What? Κοιτάξτε μια γκρίματσα. Απλά μπορώ και τι κάνει. Αυτά είναι τα βίντεο που έβλεπα, τόση ώρα έβλεπα το Θανάση. Επειδή έχω αρκετές μέρες να τον δω. Είναι αλήθεια. Να παιδιά, το άγχος είναι το πορτοκαλί. Το άγχος σε αυτό εδώ το βίντεο. Να εκεί πέρα που είναι η μούρη μου. Που είναι η μούρη μου. Εκεί πέρα είναι το άγχος. Δεν μοιάζουν λίγο τα μαλλιά μου άμα βάλω αυτή τη γραμμή που έχει. Πάμε να δούμε διάφορα βίντεο. Και παιδιά, θέλω να σας πω κάτι. Στην Ευελίνα ο μπαμπάς της έχει βάλει λεφτά. Επειδή συναντηθήκαμε μετά από εκείνη το βίντεο και μου το είπε. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.000 €. 100.
Δύο πράγματα. 3, 4, 5, 6, 7. Και παιδιά, όλα αυτά είναι ψεύτικα βίντεο. Εντάξει, παιδιά, το αγαπημένο μου τραγούδι, το αγαπημένο μου τραγουδάκι, θα σας το δείξω. Πάμε να τέψουμε. Εντάξει, το είχαμε έτοιμο από πριν. Είναι το αγαπημένο μου τραγούδι, το μοιράζομαι με όλους. Πώς το καλοπεί? Τόση ώρα ξέχασα. Πόσο παιδιά, η αγαπημένη μου μουσική είναι... В лес приходит сказка, снег как чистый лист, на цветных красках купалась листья, начинала. Θα μοιραστώ το μεγαλύτερο μου μυστικό με όλους. Αλλά μην το πείτε στους γονείς σας. Κοιτάξτε τα δόντια μου. Είναι σπασμένα. Είναι σπασμένα δόντια αυτά που έχω. Δεν κάνω... Κοιτάξτε. Είναι σπασμένα δόντια. Και λοιπόν μοιράστηκα το μεγαλύτερο μυστικό μου με εσάς. Επειδή σας αγαπάω όσους με βλέπετε. Και παιδιά, άμα αυτό το βίντεο φτάσει τα 35 likes, θα δείξω το δωμάτιό μου. Αν αυτό το βίντεο φτάσει 35 likes ή τις 15 εγγραφές θα το δείξω. Ό,τι από τα δύο νικήσει πρώτο. Άμα πρώτα νικήσει θα δείξω τη γειτονιά μου. Άμα νικήσει τα likes, και άμα νικήσουν οι εγγραφές θα δείξω το δωμάτιό μου. Παιδιά, prime κίτρινο με τη χαρά ή στα αγγλικά joy. Και παιδιά, στις 100 εγγραφές θα κάνω τα μαλλιά μου σαν το άγχος. Είναι το άγχος εκεί πέρα που είμαι. Το πορτοκαλί είναι το άγχος. Θα κάνω έτσι τα μαλλιά μου άμα φτάσουμε τις 100 εγγραφές. Ο θυμός είναι τα φτερά τσίτος. Ο κολλό. Θέλω να δω τι θα δούμε σε λίγο. Και παιδιά, και παιδιά, γράψτε μου σχόλιο σε εκείνο το βίντεο με ποιο όνομα να γράψω. Θα έχετε Α, Γιάννης, Β, Θανάσης, Γ, Ευελίνα, Δ, Δημήτρης. Χωρίς το Γιάννη. Αυτές οι τρεις επιλογές σας. Πατήστε ένα από αυτά. Χωρίς μαλλιά είναι έτσι. Κοιτάξτε το άγχος. What? Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αυτό ήταν το βίντεο, μάγκες. Και θα σας δείξω. Μισό λεπτό να σηκωθώ από το κρεβάτι. Σκουπίσω το μάτι. Παιδιά, ο Θάνας θα βγάλει ένα δόντι.
Και παιδιά, άμα αυτό το βίντεο φτάσει μετά από άμα φτάσει 100 εγγραφές, θα δείξω τα Transformers μου. Θα τα μεταμορφώσω σε ένα μόνο βίντεο και τα τρία και θα τα ενώσω. Αλλά δεν λέω πια ούτε χρώματα, ούτε ονόματα, μόνο ομάδα ενούς ρομπό νίτζα. Είναι τα αγαπημένα μου. Και παιδιά, στο πρώτο μου βίντεο τώρα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί νιώθω περίεργα. Κάποιο λόγο. Παιδιά, παύση για να φέρω μια έκπληξη. Περιμένετε εδώ, μην φύγετε. Πάω να φέρω το δώρο, εδώ και το δώρο, για να το δείτε. Ορίστε η έκπληξη. Έχω ολόκληρο νερφ. Άμα φτάσουμε τις 50 εγγραφές, θα κάνω βίντεο με πόλεμο. Εμένα εναντίον το Γιάννη. Άμα έχω πάρει και δεύτερο νερφ μέχρι τότε. Και παιδιά, τα Σαββατοκύριακα δεν έχω summer school. Να το άγχος. Και παιδιά, άμα θέλετε να κάνω βίντεο Roblox, άμα θέλετε να κάνω βίντεο Roblox, γράψτε το στα comment. Και παιδιά, έτσι είναι ο νέος παίχτης στο Roblox. Νάτος είναι εκεί πέρα. Και παιδιά, σε άνθρωπος είναι κάπως έτσι. Έτσι είναι σε άνθρωπος, έτσι είναι στο Brawl Stars. Και παιδιά, από αυτά εκεί πέρα, από αυτά εκεί, έχω αυτό που είναι έτσι και σκάβει έχω. Και παιδιά, να μεγαλώσω και μεγαλώνει. Θέλω να σας πω ότι το χειμώνα μπορεί να πάω Ντουμπάι, μπορεί, και να βγάλω βίντεο εκεί πέρα. Μπορεί. Δεν είναι σίγουρο άμα θα πάω. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε σύγχρονα. Κατά λάθος.